Του. Προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανής. Δια τούτο αναλάβετε την πανοπλίαν του Θεού, την αγεννηθείτε αντιστήνε εν τη μέρα την πονηρά και άπαντα, κατεργασάμενοι στη Θεούν περιζωσάμενοι την οσφήν ημών εν αληθεία και ενδυσάμενοι τον θώρακα της δικαιοσύνης και υποβυσάμενοι τους πόδας εν ετοιμασία του Ευαγγελίου της ειρήνης, επί πάσιν αναλαβώντες των χειρεών της πίστεως, ενώ δεινήσεστε πάντα τα βέλη του πονηρού, τα πεπυρωμένα σβέσε, και την περικεφαλαίαν του σωτηρίου δέξασθε, και την μάχαιραν του πνεύματος, ο εστι ρήμα Θεού. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μαθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Στο καιρό εκείνον εανίσκος της προσήλθε το Ιησού γονιπετών αυτό και λέγον, διδάσκαλε αγαθέ τι αγαθόν ποιήσω, ή να έχω ζωήν αιώνιον. Ο δε είπεν αυτό τι με λέγεις αγαθόν ουδείς αγαθός, είμαι εις ο Θεός. Ή δε θέλεις εισελθήν εις την ζωήν, τηρήσοντας εντολάς, λέγει αυτό